Ένα μεγάλο καλώς ήρθατε. Το επιχειρήν για να πάει μπροστά χρειάζεται και το φαν, χρειάζεται και να περνάμε καλά. Μιλάμε για ένα πολύ ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Γι' αυτό ψάχνουμε να βρούμε τις ευκαιρίες μας στην κρίση. Όποιος ψάχνει, βρίσκει. Η πρόκληση είναι να ισορροπήσουμε την ουσία με το πραγματικά να περνάμε καλά και να είμαστε δημιουργικοί. Δεν το περίμενα τόσο εντυπωσιακό, μπορώ να πω. Αυτό το διήμερο νομίζω ότι έχω μάθει πάρα πολλά. Μιλάμε με άτομα τα οποία βρίσκονται ακριβώς στην ίδια θέση με εμάς. Τέλειο, πάρα πολύ ενέργεια. Και νομίζω ότι είναι μια εμπειρία που πρέπει να τη ζήσουν όλοι.